Καλή σας μέρα. Σήμερα θα ήθελα να σας διηγηθώ ένα ζωντανό θαύμα που έζησα και βίωσα στο μοναστήρι του Αγίου Εφραίμ της Νέας Μάκρης. Εγώ, να το πάρουμε λίγο από την αρχή, έχω ένα παιδάκι αμαία. Με τη βοήθεια του Θεού έχω ζήσει αρκετά θαύματα. Αυτό όμως που έζησα εχθές θα μου μείνει ανεξίτηλο στην ψυχή μου και πιστεύω ότι θα με ενδυναμώνει πάντα. Και ίσως αυτό ήθελε ο Άγιος, να με δυναμώσει. Λοιπόν, εχθές με μια φίλη μου είχαμε κανονίσει από μέρες αρκετές πριν να παραβρεθούμε, να προσκυνήσουμε στον Άγιο Εφραίμ της Νέας Μάκρης. Να σας πω ότι αντιμετωπίζω και κάποιες κρίσεις πανικού και εχθές πριν ξεκινήσω για το μοναστήρι ήδη αισθανόμουν ότι δεν ήμουν καλά. Έχω και ένα θέμα με το στομάχι μου, το γαστρικό μου, πεπτικό μου σύστημα και δεν ήμουν καθόλου καλά. Ούτε το στομάχι μου ήταν καλά, αλλά ούτε και η ψυχολογία μου ήταν καλά. Παρ' όλα αυτά ξεκίνησα να προσκυνήσω στον Άγιο και πίστευα μέσα μου ότι ο Άγιος Εφραίμ θα με βοηθήσει και θα μου γαληνέψει την ψυχή. Βρισκόμαστε με τη φίλη μου απ' έξω από το μοναστήρι. Της λέω, δεν αισθάνομαι πάρα πολύ καλά, αλλά πιστεύω ότι ο Άγιος θα με ηρεμήσει. Μου λέει και εγώ το πιστεύω. Μπαίνουμε μέσα, υπάρχει ένας προθάλαμος που ανάβει στα κεριά και γράφει υπερηγείας. Κράτησε το παιδάκι μου, η φίλη μου, στο προάβλιο του ναού, του μοναστηριού και εγώ έγραφα τα υπερηγείας. Εκεί έζησε κάτι φίλη μου, όσο ήταν με το παιδί μου με το καρότσι, το οποίο θα σας το πω στο τέλος. Γιατί δεν μου το είπε εκείνη την ώρα. Μπαίνουμε κανονικά με το παιδί, μπαίνω μέσα, βάζουμε το παιδί, ήταν και δύο καλόγριες μπροστά, μοναχές, προσευχόντουσαν και κάνανε μετάνοια μπροστά στον Άγιο, στη λάρνακα του Αγίου. Εγώ σηκώνουμε το παιδί, το βάζουμε στη λάρνακα, προσκυνάει ο μικρός. Εγώ για κάποιο λόγο που δεν το γνωρίζω, δεν προσκύνησα εκείνη την ώρα, αλλά έκανα λίγο πιο πίσω και τον Άγιο τον είχα και έβλεπα, δεν ήμουνα προς τα ποδαράκια του Αγίου, ούτε προς το κεφάλι του, ήμουνα προς το πλαϊνό της λάρνακας και είμαι όρθια. Κοιτάζοντας τη λάρνακα και προσευχόμενη από μέσα μου, ζητούσα από τον Άγιο να με βοηθήσει, να μου πάρει αυτές τις κρίσεις πανικού, να γαληνέψει την ψυχή μου και να ελεήσει και το παιδί μου και να μπορώ να το κοιτάξω, να μπορώ να είμαι δίπλα του. Όσοι έχουν περάσει κρίση πανικού καταλαβαίνουν. Θα σας πω πάρα πολύ σύντομα γιατί ο χρόνος του βίντεο είναι μικρός. Βλέπω τη λάρνακα να έχει τζάμι. Λέω έτσι θα είναι η λάρνακα, γιατί είχα πάει πάρα πολλά χρόνια πριν και δεν θυμόμουν πως είναι η λάρνακα του Αγίου. Λέω, το θεώρησα φυσιολογικό να έχει τζάμι η λάρνακα στα πλάγια, όχι από πάνω, στο πλαϊνό. Και με αυτό μου επέτρεπε να δω μέσα τον Άγιο. Έτσι το βλέπα εγώ. Βλέπω λοιπόν το χεράκι του Αγίου, όπως βλέπετε το δικό μου, όλο ζωντανό. Το βλέπα από εδώ και κάτω, το χεράκι του, το οποίο είχε δέρμα. Και μάλιστα πολύ δέρμα. Ολόλευκο και λαμπερό. Λέω έτσι θα είναι το σκήνομα του Αγίου. Δεν θα έχει φθυρθεί το χεράκι του. Και σε κάποια φάση όπως προσεύχομαι και του λέω εσύ που είσαι μεγάλος Άγιος βοήθησέ με σε παρακαλώ. Και ζωντανός, γιατί το χεράκι σου είναι αναλύωτο. Ξαφνικά βλέπω το χέρι του Αγίου να σηκώνεται αργά και να είναι σε αυτή τη στάση ευλογίας. Όρθιο εκεί. Τρελάθηκα. Λέω δεν είναι δυνατόν αυτό που βλέπω. Γουρλώνω τα μάτια μου. Με κοιτάει η φίλη μου που βλέπει αυτή την όψη μου που κοιτάω αποσβολωμένη τη λάρνακα. Μου λέει τι έγινε. Της λέω αρχινάω τσιρίζω, φωνάζω μέσα στο μοναστήρι. Το χέρι του Αγίου σηκώθηκε και με ευλογεί. Δεν μπορώ. Χτυπιόμουν, έκλαιγα, ο κόσμος μ' αγκάλιαζε. Τους έλεγα δείτε το χέρι του. Μου λέγανε δεν βλέπουμε τίποτα. Μα το βλέπω, το χέρι του είναι όρθιο. Κοιτάω τη φίλη μου, της λέω από μέσα μου, αν θα γυρίσω, το χέρι θα έχει κατέβει. Είναι η ιδέα μου.
δεν μπορώ να το ζω. Γυρνώντας, το χέρι του Αγίου άρχισε σιγά σιγά και απαλά να κατεβαίνει. Συνειδητοποιούσα ότι αυτό που ζούσα δεν ήταν ούτε όνειρο ούτε πλάνη, ότι αυτό είναι πραγματικότητα, εγώ το ζω. Τρελάθηκα. Με βγάλαν έξω, μου είπαν να πιω λίγο νεράκι να συνέλθω, κάθομαι σε ένα πεζουλάκι με τη φίλη μου. Της λέω, μα είναι δυνατόν, το είδα και σηκώθηκε, μου λέει, σε πιστεύω. Λέω, μα το χέρι του, λέω, τι όμορφο που είναι άφθαρτο. Έχει, λέω, δέρμα, έχει. Μου λέει, φίλη μου, γιατί πάει πάρα πολύ συχνά στον Άγιο Εφραίμ, τον ευλαβείται πάρα πολύ. Μου λέει, δεν έχει δέρμα το χέρι του Αγίου. Λέω, μα δεν είναι δυνατόν, είχε δέρμα. Μάλιστα εδώ φούσκωνε το χεράκι του, φούσκωνε. Λέω, μα είναι με δέρμα κανονικά. Όχι, μου λέει. Λέω, δεν είναι δυνατόν. Και ζω το δεύτερο θαύμα, μπαίνοντας, θέλω να μπούμε μέσα, λέω, πάλι στο ναό, οπωσδήποτε, να βεβαιωθώ για το χέρι του. Την ώρα που μπαίνω μέσα, η Λάρνακα δεν είχε τζάμι. Ήτανε κανονική, κλειστή, μόνο από πάνω είχε τζάμι. Στο πλάι δεν είχε. Λέω, μα πού πήγε το τζάμι? Είχε τζάμι. Το είδα. Σας μιλάω ειλικρινά. Το είδα. Ήθελα τότε να δω πού είναι το χέρι του. Σκύβοντας από πάνω, τα χεράκια του ήταν μέσα. Μέσα από το ράσο. Ενώ εγώ το είδα έξω το χέρι του. Με σάρκα κανονικά. Και σήκωσε το χεράκι του. Σας μιλάω μέσα από την καρδιά μου ότι το ζήσα. Σοκαρίστηκα δεύτερη φορά. Ούρλιαζα, έκλαιγα, μ' αγκάλιαζε ο κόσμος. Μου λέγανε τι ευλογία που έζησε αυτό το θαύμα. Δεν ξέρω, δεν μου έχει ξανατύχει τόσο δυνατό θαύμα. Γι' αυτό και το θέλω να το ζήσω με εσάς, να σας το περάσω, να τα ακούσετε. Να σας πω ότι η πίστη μας είναι ζωντανή. Οι Άγιοι μας είναι ζωντανοί. Και δεν φτάνει αυτό, βγαίνοντας έξω μου λέει φίλη μου, θα σου το πω τώρα. Ο μικρός καθιστός στο καρότσι δεν σκύβει ποτέ μπροστά. Πάντα είναι καθιστό το παιδί. Πριν μπούμε στο ναό, μου λέει, το παιδί σαν να πέρασε κάποιος, έσκυψε και έκανε μετάνοια το παιδάκι μου και μου λέει, ένιωσα ότι πέρασε ο Άγιος Εφραίμ. Γι' αυτό έκανε μετάνοια το παιδί. Σοκαρίστηκα. Περιττό να σας πω ότι από εκεί και μετά έχω μία γαλήνη, δεν έχω αυτό το εσωτερικό τρέμουλο και αυτή την εσωτερική ταχυκαρδία που είχα στις κρίσεις πανικού, το στομάχι μου είναι πάρα πολύ καλά, η ψυχολογία μου είναι πάρα πολύ καλή. Μακάρι ο Άγιος Εφραίμ να μου το αφήσει αυτό, αυτή τη γαλήνη που ένιωσα και πραγματικά εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να το ζήσετε όλοι αυτό που έζησα εγώ και αυτό το λέω προς δόξα Κυρίου, όχι προς δόξα δική μου. Δεν έχω να κερδίσω κάτι εγώ. Ούτε θέλω να σας πείσω για κάτι που δεν υπάρχει. Απλά θέλω να σας μεταδώσω, να σας πω δηλαδή ότι ο Άγιος Εφραίμ είναι όλος ζωντανός και όλοι οι Άγιοι μας. Και ένα τελευταίο, γιατί τελειώνει ο χρόνος του βίντεο, να σας πω ότι μπαίνοντας σε ένα κλεισάκι που υπάρχει με εικόνες εκεί στο προάβλιο του Αγίου Εφραίμ, μια απεριόριστη ευωδία μου ήρθε στη μύτη πολύ έντονα. Παφ! Έντονη ευωδία, έντονη μέσα στη μύτη μου, μου τρύπησε τα ρουθούνια. Συγκλονιστικό και αυτό. Έφυγα πολύ διαφορετικός άνθρωπος. Και επειδή, όπως σας λέω, τελειώνει το βίντεο, θέλω να σας πω να αγαπάτε τον Χριστό, να ευλαβείστε τους Αγίους. Η πίστη μας είναι αληθινή, είναι ζωντανή. Εύχομαι ο Άγιος Εφραίμ να χαρίσει σε όλους σας υγεία, ευημερία και ειρήνη στην ψυχή, όπως μου έχει δώσει και εμένα. Και μακάρι να μείνει αυτό που έχω στην καρδιά μου, αλλά και να φύγει αυτό που είδα, δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Μέχρι να κλείσω τα μάτια μου, θα το κουβαλάω στην καρδιά μου και πάντα θα μου δίνει δύναμη. Να είστε καλά και να είστε ευλογημένοι.